Για guys, τι κάνετε? Για να 13 εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε όχι survival games, συγγνώμη, macro battles. Νομίζω που είχαμε παίξει, είχαμε νικήσει. Σήμερα ελπίζω να νικήσουμε, εντάξει. Αν και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι και εύκολο. Λαγκαρά. Οκ. Πάμε. Macro battles. Λοιπόν guys, αρχίζουμε. Και ναι. Πάμε. Πρώτα τα blocks τα βασικά για να μπορείς να εξασφαλίσεις στο πύργο. Πού πάει ο άλλος, τι κάνει ρε, hacker, life hack. Δεν βλέπεις ένα δεξιά μου αρέσει. Έμεινα μόνος. Λέω ότι γιώσει και τώρα στην Ελλάδα. Τι με πώς ρε, καστίκια. Λαπεδόρα. Κέρτε λίγο, τι το έχω. Όχι το πάνω σκουρό, έλα εδώ. Καθί. Αν καλώς αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο. Συνεχίζουμε, ελπίζω αυτή τη φορά θα πάμε καλύτερα. Εάν όχι, χαμηλώνουμε λίγο τη φωνή. Τέρμα την είχα κι εγώ. Λοιπόν, ελπίζω αυτή τη φορά να νικήσουμε. Είμαστε με την ομάδα yellow, δηλαδή κίτρινη. Για να δούμε πώς θα τα πάμε τώρα. Μου αρέσει αυτό το map του macro battles, γιατί μπορείς να μαζέψεις πολύ εύκολα blocks. Και ένας που πέθανε, πάμε να μαζέψουμε τουλάχιστον 30 blocks. 27. Άλλα 3, 1, 2, 3. Πού, 34, καλά. Άνα και βρήκα. Σβάνω στο χώρο αυτή. 36, ηλίθιε. Βλαμένε. Βρωμιάρι. Sorry guys γι' αυτό. Πάμε. Άγαμο τώρα. Όχι, δεν μπορώ να ανεβώ. Φύγε. Άρε βλάκα τώρα, φύγε. Κόψε πέρα δρόμο, πως το λένε. Αμάν. Δεν μπορώ να τοποθετήσω blocks. Μου κάνεις πλάκα. Ανεβείτε. Παμό του δεν ανεβαίνουν κιόλας. Αυτό είναι το θέμα. Go green. Μου σου πω καμιά κουβέντα τώρα. Go green. Αχ, γαμώ για λίγο. Άι! Αχ, το κουνελάκι με βάρισε. Το μπιζέλ με βάρισε. Το σκότωσα. Το ρόφηξε. Άντε για. Α, τα θέλει και ο κόλος και σένα. Ρουμιάρ. Ωραία, πάμε. Τώρα, γιατί δεν κατεβαίνουμε κάτω, μπας και το σκίσουμε. Πόρε φίλος είναι ένας. Άντε για! Από μένα το kill!
Και νικήσαμε. Μπουμ! 2 kills χάρη σε μένα. Chiller και μόνο. Επόμενο Micro Battle. Ακόμη μια νίκη. Μπήκα στην πλέτη. Και guys, συνεχίζουμε. Στο ίδιο map που νικήσαμε πριν. Ελπίζω αυτή τη φορά να νικήσουμε πάλι. Η δεύτερη συνεχόμενη νίκη θα γίνει απίστευτο. Βασικά θα είναι απίστευτο. Δεν το συζητώ. Εν τω μεταξύ αυτοί οι δυο δεν παίζουν. Δεν κινούνται καν. Θα βάζω να αρχίζω. Ο ένας παίζει. Γιατί σταμάτησες πάλι? Φίλος, γιατί αυτή βγάζει καρδιές από πίσω? Πάει καλά. Σύνδρομο down έχει. Τι γιουσόβρε φίλος, τι γράφετε εκεί πέρα? Βρε άνθρωποι της κοινωνίας. Καλά ρε κλέζικα μιλάνε. Πάμε! Ωραία, ανεβαίνουμε τα σκαλοπατάκια εδώ πέρα. Τι ωραίο που μας το έφτιαξες. Λοιπόν, guys. Με στοχεύουνε. Λοιπόν. Όχι ρε γάμο. Τι γαμωτήσεις. Πέθαναν όλους είναι την πλέον. Άντε γεια. Μου χτύπησε και με χτύπησε. Λοιπόν, guys. Έλα εδώ ρε! Εδώ! Κάτσε λίγο να προστατευτώ. Έλα εδώ! Εδώ ρε! Μπράβο, έτσι αγόρι. Τώρα μάλιστα. 2 είναι από την κίτρινη ομάδα, 2 είναι από την πράσινη και 2 από την μπλε. Μην τα σπάσω όλα αυτά, τα χρειάζομαι, θέλω με μπρο. Αχ, αμό. Κόντωσα να πέσω κάτω. Τσοπάνι. Είναι 3 από την πράσινη ομάδα. Τώρα. Τώρα μάλιστα. Guys. Πού πάει ο άλλος ρε? Τι κάνεις ρε? Πας καλά? Τι φτιάχνεις εδώ πέρα ρε?
Αυτός είναι ωραίος μάγκας, θα πεθάνει. Πάρ' τον κάτω, καλά να πάθεις. Εγώ δεν σε φταίω. Φίλος, γιατί μπορώ να το πετύχω. Ποιος του χτύπησε. Ρε, αυτός είναι...